Καλημέρα και από μας. Ήρθε η ώρα και των λατινικών. Καταλαβαίνω ότι δεν το λατρεύει κανείς αυτό το μάθημα, ότι βασανίζεται με αυτό το μάθημα. Θα δώσουμε μερικά tip εδώ να γίνει λίγο πιο ευχάριστο, τουλάχιστον αυτή την περίοδο των επαναλήψεων, γιατί το σημαντικό στα λατινικά είναι να προσπαθήσουμε να κάνουμε πιο συγκεκριμένη την επανάληψή μας στο διάστημα που μας μένει. Να μην αρχίσουμε και επικεντρωνόμαστε σε πράγματα που θα μας κουράσουν και δεν θα είμαστε αποτελεσματικοί στο τέλος. Όπως θα δείτε και στην παρουσίαση που έχουμε ετοιμάσει, εγώ ονομάζομαι Ελένη Τσαμίλη και δίπλα μου έχω τον κύριο Ζευγόλη που είναι καθηγητής με πάρα πολλά χρόνια λατινικών και άλλων μαθημάτων, αλλά λατινικών έχει τρυφήσει. Θα δείτε λοιπόν ότι έχουμε επικεντρωθεί στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή, στην περίοδο δηλαδή των επαναλήψεων, γιατί θέλουμε στο τέλος να είμαστε αποτελεσματικοί, γρήγοροι. Τα λατινικά, όπως θα δείτε στα θέματα, είναι αρκετά, δεν είναι πολύπλοκα, δεν έχουμε ασάφειες, δεν έχουμε τέτοιους κινδύνους, απλώς είναι πολλά ποσοτικά. Και θα προσπαθήσουμε να βάλουμε μία τάξη, ώστε να πάρουμε τους βαθμούς που χρειαζόμαστε, γιατί στα λατινικά είναι ένα μάθημα που μπορούμε να στοχεύσουμε σε υψηλές αποδόσεις, καθώς ήδη ξεκινάμε από μια πολύ καλή βάση. Αυτή η πολύ καλή βάση είναι η μετάφραση και η εισαγωγή. Με την προϋπόθεση βέβαια ότι έχουμε διαβάσει μετάφραση και εισαγωγή. Διαφορετικά δεν ξεκινάμε από καμία βάση, έτσι ξεκινάμε από το 0. Αν λοιπόν τώρα είμαι ένας μαθητής που έδωσα ένα μέρος, έτσι, της ενέργειάς μου μέσα στη χρονιά στα λατινικά και τώρα έχω λίγο χαθεί στο που θα πρέπει να επικεντρωθώ, δεν γίνεται να πάω στις πανελλαδικές χωρίς να ξέρω μετάφραση και εισαγωγή. Άρα δεν θα καθίσω να διαβάσω πρώτα-πρώτα τη μετατροπή από ευθύ σε πλάγιο λόγο, αν δεν ξέρω μεταφράσεις. Δεν θα ασχοληθώ με τα αποθετικά ή μη αποθετικά, αν δεν ξέρω μεταφράσεις. Άρα η βάση μου είναι οι βαθμοί αυτοί που είναι οι εύκολοι βαθμοί, που ξεκινάνε από τη μετάφραση. Γιατί αυτή θα με βοηθήσει και σε όλα τα υπόλοιπα φαινόμενα. Και από την εισαγωγή. Αν αυτά λοιπόν δεν έχουν καλυφθεί καλά, είναι μια προτεραιότητα που έχω. Και η μελέτη που θα κάνω τώρα θα είναι κείμενο-κεντρική. Δεν θα προτείνουμε, έτσι, αν στον καθέναν βγει κάποιο άλλο πρόγραμμα που είναι επαρκές και τον ικανοποιεί και μπορεί να δουλέψει με αυτό, βεβαίως να το κάνει. Προτείνουμε όμως να μην αφιερώσουμε χρόνο να διαβάσουμε όλα τα φαινόμενα της γραμματικής. Αυτό που λένε πάρε τη γραμματική και διάβασέ τη. Θα περάσεις ή θα γράψεις καλά στα λατινικά. Δεν θα γράψεις καλά στα λατινικά, ούτε και στα αρχαία, αν διαβάσεις και ξέρεις απ' έξω τη γραμματική. Και επίσης το ίδιο αν κάνεις και στο συντακτικό. Γιατί δεν εξετάζεσαι θεωρητικά, εξετάζεσαι συγκεκριμένα, σε εφαρμογή γραμματικών και συντακτικών φαινομένων, ανακείμενο. Άρα ομαδοποιήστε τα κείμενα και κείμενο-κείμενο παίρνουμε και επεξεργαζόμαστε αυτά που θα μας πει ο κύριος Ζευγόλης. Κύριε Ζευγόλη, έχετε το λόγο. Καλημέρα και από μένα. Νομίζω ότι το μάθημα των λατινικών, πέρα από τις όποιες δυσκολίες μπορεί να αντιμετωπίζετε τα τελευταία χρόνια όλοι σας, θεωρώ ότι είναι ένα μάθημα στο οποίο μπορούμε να γράψουμε πάρα πολύ καλά. Εφόσον τηρήσουμε αυτό ακριβώς που προανέφερε η κυρία Τσαμίλη, μπαίνουμε στη διαδικασία του κειμενοκεντρικού χαρακτήρα των μαθημάτων. Είστε υποχρεωμένοι, εφόσον θέλετε να έχετε και μια καλή επίδοση, να βλέπετε κάθε κείμενο ξεχωριστά, αρχίζοντας βέβαια από τη μετάφραση. Έτσι, ακούω πάρα πολλές περιπτώσεις μαθητών οι οποίοι θέλουν να αποστηθήσουν, θέλουν να μπουν σε μια διαδικασία στήρας απομνημόνευσης, κάτι το οποίο είναι μέγα λάθος. Έτσι, νομίζω ότι κανένας δεν μπορεί να διαφωνήσει με αυτό. Πρέπει να κατανοούμε τι διαβάζουμε, πρέπει να κάνουμε συσχετισμούς ετυμολογικής φύσεως, γραμματικής, συντακτικής και για να μην πλατιάζω λοιπόν, θα πούμε κάποια βασικά πραγματάκια. Λοιπόν,
Όπως προαναφέραμε, ο στόχος είναι να διαβάζουμε κειμενοκεντρικά. Είτε διαβάζω αρχαία, είτε διαβάζω λατινικά, είναι ένα και το αυτό. Να συγκεντρώσουμε τα συντακτικά φαινόμενα. Έχετε διαπιστώσει όλοι σας από τη Β' Λυκείου ότι κάθε κειμενάκι δίνει βαρύτητα, έμφαση σε κάποιο συντακτικό φαινόμενο. Είτε αυτό μπορεί να σχετίζεται με είδη δευτερευουσών προτάσεων, είτε μπορεί να σχετίζεται με κάποιους ετερόπτωτους προσδιορισμούς, κάποιους εμπρόθετους και άλλες περιπτώσεις. Να συγκεντρώσουμε ιδιαιτερότητες στα γραμματικά φαινόμενα ανά κείμενο. Θυμάστε σίγουρα από πέρυσι υπήρχαν κειμενάκια στα οποία εστιάζαμε στην τέταρτη κλίση ουσιαστικών, στην πέμπτη, στην τρίτη, στις συζυγίες των ρημάτων. Προφανώς στη Γ' Λυκείου αυτά τα έχουμε κατακτήσει από τη Β', οπότε μπαίνουμε στη διαδικασία να εστιάσουμε σε πιο σύνθετα γραμματικά και συντακτικά φαινόμενα. Όσον αφορά τα της εισαγωγής, που ξέρω ότι δυσκολεύεστε, και δυσκολεύεστε γιατί και στη Β' Λυκείου δεν δίνουμε πολύ συχνά τη δέουσα προσοχή, κακώς θα έλεγα. Νομίζω πάντως ότι με κάποια μικρά tips, ερχόμενοι σε επαφή με τους συγγραφείς, τους ποιητές, τα έργα τους, τις περιόδους όλης αυτής της συγγραφικής περίοδου, μπορούμε να προχωρήσουμε. Λοιπόν, όσον αφορά τα ετυμολογικά σχόλια, εδώ έχουμε ενδεικτικά χρησιμοποιήσει κάποιες ετυμολογικά συγγενικές λέξεις της λατινικής, κάνουμε το συσχετισμό με την ελληνική, ενδεικτικά έχουμε γράψει το Β, έτσι, βιταμίνη, ρες, ρεαλιστής, βόλο, βούληση, γκρέγκεμ, αγύρο, αγορά, εντάξει. Οπότε, εδώ μας βοηθάει πάρα πολύ και η γνώση που έχουμε και από τα αρχαία. Αρχική χρόνη, ετυμολογία λέξεων κτλ. Από εκεί και πέρα, εφόσον παίζουμε κειμενοκεντρικά, είπαμε, εστιάζουμε στη μετάφραση, που είναι το α και το ω, όπως προανέφερε η κυρία Τσαμίλη. Μπαίνω στη διαδικασία από μόνος μου να υπογραμμίζω, να αναγνωρίζω γραμματικά τύπους, να κάνω επισημάνσεις γραμματικές και να μπαίνω στη διαδικασία να επεξεργαστώ συντακτικά το κειμενάκι μου. Τα υπόλοιπα τα είπαμε. Είναι πολύ σημαντικό σε κάθε κείμενο να συγκεντρώνω δευτερεύουσες προτάσεις, τα συντακτικά φαινόμενα, τα γραμματικά. Ενδεικτικά εδώ έχουμε το παράδειγμα ενός κειμένου. Εντάξει, δεν θα ρωτήσω κάποιον να μου πει μετάφραση. Θα μπορούσα να το κάνω. Έχω κάποιους εκεί, αλλά εντάξει. Εντάξει, μπορεί να μου ζητήσουν τη συντακτική χρήση της αφαιρετικής ή έχουμε υπογραμμίσει ενδεικτικά κάποιες δευτερεύουσες προτασούλες, κάποιες μετοχές. Να πούμε εδώ ότι σε κάθε κείμενο κυριαρχεί ένα συντακτικό φαινόμενο. Ας πούμε στο 31 κυριαρχεί η χρήση της αφαιρετικής. Άρα εστιάζουμε στις αφαιρετικές που έχει κατά κύριο λόγο το κείμενο, έτσι. Τώρα, τι άλλα συντακτικά φαινόμενα ή συντακτικές επισημάνσεις μας έχουν κάνει για το κείμενο το συγκεκριμένο. Σίγουρα, μία από αυτές είναι το Πάολο Post, η σύνταξη του Post. Άλλη είναι το χώστε, ο δεύτερος όρος σύγκρισης και ο ισοδύναμος τρόπος γραφής του. Ποια φαινόμενα θα μπορούσαμε να εφαρμόσουμε εδώ? Για παράδειγμα, μία σύμπτυξη, κούμα λικβάντο κάστρις αμπίρετ, ή μία ανάλυση μετοχής. Αυτά είναι που λέμε συντακτικές επισημάνσεις. Είναι επισημάνσεις που σας έχουν κάνει οι καθηγητές σας για κάθε ένα κείμενο ξεχωριστά, που αφορά έναν ισοδύναμο τρόπο γραφής, ανάλυση μετοχής, ενεργητική παθητική σύνταξη, οτιδήποτε μπορούμε να εφαρμόσουμε ή κάτι που έχει ξεχωριστό και μοναδικό το κείμενο. Για παράδειγμα, εδώ το κονφίζους και το περμότους είναι δύο αδερφάκια αιτιολογικές μετοχές. Είναι μια ευκαιρία λοιπόν σε κάθε ένα κείμενο να δούμε από το τετράδιο μας ή από το φροντιστηριακό μας βιβλίο τι επισημάνσεις έχουμε κάνει και τι φαινόμενα έχουμε εφαρμόσει μαζί με τον καθηγητή. Τα συντακτικά φαινόμενα δεν διαβάζονται, ξαναλύνονται. Είναι όπως οι ασκήσεις των θετικών μαθημάτων, μαθηματικά, φυσική. Δεν μαθαίνω μαθηματικά αν δεν ξαναλύσω την άσκηση. Το ίδιο πράγμα είναι και το συντακτικό.
Μαθαίνω τα βήματα και την ξαναλύνω στο σπίτι. Δεύτερον, τι ιδιαίτερα γραμματικά θα μπορούσα να δω εδώ? Παίρνω το λεξιλόγιο το αναλυτικό που έχουν τα φροντιστηριακά μας βιβλία και ελέγχω στα ουσιαστικά. Τι πρέπει να θυμάμαι? Το γκένερε, γιατί να το θυμάμαι? Γιατί είναι ουδέτερο της γάμα κλίσης. Το βίριμπους, γιατί να το θυμάμαι? Γιατί είναι το βις, το ανώμαλο. Πάω μετά στα ρήματα. Τι έχω? Το νάτους, γιατί να το θυμάμαι? Γιατί είναι το νάσκορ και έχει και περίεργη μετοχή μέλλοντα. Το αμπίρετ που είναι από το άμπεο και ούτω καθεξής. Άρα επισημαίνω συντακτικά και γραμματικά ιδιαιτερότητες που έχει το κάθε ένα κείμενο. Όχι χρησιμοποιώντας όλα τα χρώματα του ουράνιου τόξου. Διότι το μυαλό αποσπάται. Έτσι. Έχουμε εμείς, μας αρέσουν στα κοριτσάκια λίγο τα χρώματα, έχουμε πάρα πολλά χρώματα. 2 χρώματα. 1 για τη γραμματική, 1 για το συντακτικό. Επίσης, και οι συνάδελφοι που είναι εδώ, όταν λέμε χρώμα, ενώ μιλάω στα αγόρια, δεν εννοούμε το μαύρο χρώμα. Εννοούμε ένα φωτεινό χρώμα. Δεν θέλετε ροζάκι? Βάλτε ένα κοκκινάκι. Γιατί αλλιώς δεν βοηθάτε το μάτι να αποθηκεύσει την πληροφορία. Δεν το βοηθάτε καθόλου. Το χρώμα γι' αυτό το λόγο το βάζουμε, για να μπορούμε να αποθηκεύουμε. Εντάξει, νομίζω ότι δεν θα το αλλάξουν αυτό. Εγώ παρατηρώ καθημερινά το κομμάτι που σημειώνουν τα παιδιά, βάζουν τα χρώματα. Συμφωνώ απόλυτα με την κυρία Τσαμίλη. Δεν ξέρω αν σας διευκολύνει, ωστόσο αποσπάστε. Ξέρω ότι σας αρέσει η διαδικασία του να χρωματίζω, να επισημαίνω με τον εαυτό μου, αλλά μπορεί να χάσει την ουσία. Ακόμα και σε αυτό που φαίνεται μια πολύ απλή λεπτομέρεια. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, μιας και μιλάμε για κειμενοκεντρική μελέτη, πάρα πολύ σημαντικό, το βλέπετε, σχεδόν κάθε χρόνο θα μας ζητηθεί να αναγνωρίσουμε μια δευτερεύουσα πρόταση. Αν πάρουμε τα βήματα ένα-ένα, είναι πάρα πολύ εύκολο να το προσεγγίσουμε. Να βρεις το είδος, το πιο σημαντικό απ' όλα. Με τι εισάγεται, με τι εκφέρεται, από τι εξαρτάται, την ακολουθία χρόνων. Και τέλος, το συντακτικό ρόλο της πρότασης. Επαναλαμβάνω, δεν είναι κάτι διαφορετικό με αυτό που κάνεις και στα αρχαία ελληνικά, οπότε έχεις εξασκηθεί σε αυτή τη διαδικασία. Και εν προκειμένου, είναι και πολλές οι περιπτώσεις που η μετάφραση σε κατευθύνει και σε βοηθά να δεις ποιο είναι και το είδος της δευτερεύουσας, πέρα από κάποια άλλα σημαντικά σημεία. Έτσι. Ενδεικτικά, κάποια είδη δευτερεύουσων προτάσεων. Βλέπετε ερωτήσεις οι οποίες έχουν χρησιμοποιηθεί στις πανελλαδικές εξετάσεις. 2024. Gvi non fateatur. Να αναγνωρίσεις το είδος. Συντακτική λειτουργία και να δικαιολογήσεις τον τρόπο εκφοράς. Ή μπορεί να δεις άσκηση σε ένα συγκεκριμένο απόσπασμα, να εντοπίσεις τις δευτερεύουσες προτασούλες που βρίσκονται σε αυτό, να τις αναγνωρίσεις και από εκεί και πέρα συντακτική λειτουργία και να αιτιολογείς τον τρόπο εκφοράς. Έτσι. Λοιπόν, τα των δευτερευουσών τα προαναφέραμε. Επαναλαμβάνω, προσέξτε τα βήματα. Πώς ξεκινάω και πώς ολοκληρώνω. Είναι συγκεκριμένα βηματάκια τα οποία δεν πρέπει να τα παραλείπουμε. Τώρα, όπως προανέφερε και η κυρία Τσαμίλη, βλέπεις πάρα πολλές λεξούλες, ονόματα, επίθετα, μετοχές. Πρέπει από μόνος σου να μπαίνεις σε μια διαδικασία, προτού δεις τι θα σου ζητήσει, να αναγνωρίσεις, να υπογραμμίσεις και να μπεις στη διαδικασία σχηματισμού. Τι έχω εδώ? Έχω μια συνεκφορά. Nobilissimi generis. Προτού δω τι θα μου ζητηθεί, οφείλω να σκεφτώ τι κλίση είναι το ουσιαστικό μου, το γένος και αντίστοιχα το ίδιο για το επίθετο και από εκεί και πέρα να κάνω ό,τι μου ζητηθεί. Το ίδιο βλέπουμε και σε περιπτώσεις αντωνυμιών όπως το quidam ή το multi, 3 βαθμούς του επιρρήματος, έτσι. Απλώς εντοπίζουμε πάντα το ζητούμενο και πάμε σαν τον κάβουρα από το τέλος στην αρχή. Δηλαδή, το quidam είναι μια αντωνυμία. Ωραία. Δεν θα ξεκινήσω από τη γενική πτώση, γιατί δεν θα φτάσω ποτέ στο τέλος. Θα μείνετε εκεί στο γενική πτώση. Δεν θα κοιτάξετε καθόλου ούτε το ίδιο γένος, ούτε τον άλλο αριθμό.
Είναι θέμα βιασύνης το να μπορέσω να σχηματίσω όλους τους τύπους που μου ζητάνε. Άρα, για να το καλύψω από το τέλος προς την αρχή. Πρώτα τον αριθμό, λέει άλλο αριθμό, άρα θέλει πληθυντικό. 1. Ίδιο γένος. Τι είναι, αρσενικό, αρσενικό. Ωραία. Και μετά πάω στην πτώση. Έχω δηλαδή στο μυαλό μου το κβίνταμ, στον πληθυντικό αριθμό, και μετά πάω να δω την πτώση που είναι κβορούνταμ. Αν ξεκινήσετε από την πτώση, θα χάσετε το γένος και θα χάσετε και τον αριθμό. Γιατί είναι θέμα του μυαλού εκείνη την ώρα που προσπαθεί πάρα πολλά δεδομένα να τα βάλει σε μία τάξη. Για να γλιτώσουμε λοιπόν κάποιο ζητούμενο που δεν θα το δούμε, θα ξεκινήσουμε από το τέλος προς την αρχή. Ακριβώς. Επίσης, παρατηρώ σε πάρα πολλές περιπτώσεις ότι κάποιοι δεν κοιτάτε το κείμενο. Δηλαδή, μπορεί να σου ζητηθεί ένας τύπος που μπορεί να είναι και στη γενική πτώση ο ίδιος και στην ονομαστική πληθυντικού π.χ. και εσύ πας κατευθείαν να γράψεις κάτι με περίσσια βιασύνη. Δεν χρειάζεται. Κοιτάζω το κείμενο, βλέπω επακριβώς που αναφέρεται, σε τι αναφέρεται και από εκεί και πέρα ξεκινάω να κάνω αυτά τα οποία προαναφέραμε. Λοιπόν, το ίδιο ισχύει και όταν τα ζητούμενά μου είναι ρηματικοί τύποι. Πάλι ξεκινάμε, όπως είπαμε, από το τέλος για να πάμε στην αρχή. Να σκέντε. Σίγουρα το συζητάτε με τους συναδέλφους, το συζητάτε μεταξύ σας. Το να γνωρίζω αρχικούς χρόνους είναι το α και το ω στο κομμάτι των ρηματικών τύπων. Με ό,τι όλο αυτό συνεπάγεται. Όπως εδώ που μου ζητάει τη μετοχή του μέλλοντα. Υπάρχει μια ιδιαιτερότητα. Το ξέρετε αυτό σε αρκετούς ρηματικούς τύπους. Ή το dickerent, β, ενικό πρόσωπο προστακτική ενεστώτα. Προσέξτε, στην ίδια φωνή. Θα ξεκινήσεις από τη φωνή. Ενεργητική, παθητική. Αυτό είναι ένα κλασικό λάθος. Να μην μπω στη διαδικασία να δω τι φωνή μου ζητά και να απαντήσω πάλι με βιασύνη. Κοιτάζω τη φωνή, σκέφτομαι ποιοι είναι αρχικοί χρόνοι του ρήματος και από εκεί και πέρα την έγκληση και το χρόνο που μου ζητάτε. Το ίδιο ισχύει και για τους υπόλοιπους τύπους. Είπε πριν από λίγο η κυρία Κοντομινά, αναφέρθηκε στο ρήμα ημί. Αντίστοιχα και το ρήμα σουμ, όπως βλέπουμε π.χ. τον τύπο φόρε, αξιοποιείται, όπως και πολλά άλλα ανώμαλα ρήματα κτλ. Συγγνώμη. Λοιπόν, το ίδιο πραγματάκι γραμματικούς τύπους. Δίχως να πλατιάζω, θα επισημάνω ότι τα τελευταία χρόνια στις Πανελλήνιες και πάλι παίρνουν ένα απόσπασμα, σου ζητούν π.χ. όπως εδώ, 3 ρηματάκια που βρίσκονται σε υποτακτική έγκληση. Να τα βρω, να τα εντοπίσω και εν συνεχεία να γράψω τα απαρέμφατά του στον ενεστώτα, προσέξτε, στην ίδια φωνή. Εδώ ενδεικτικά, σε αυτό το αποσπασματάκι, «Nun intellego, gvinon fateatur», έχουμε εντοπίσει το ρήμα «pervenerit». Θα πρέπει να σκεφτώ. Μην πω σε μια διαδικασία και πάλι σύγχυσης, τον μπερδέψω με οριστική έγκληση, είναι υποτακτική. Να ελέγξω τη φωνή και μετά να σχηματίσω το απαρέμφατό μου. Όπως προαναφέραμε, υπάρχουν και πολλά ρηματάκια αποθετικά, με ιδιαιτερότητες, ανώμαλα, οπότε και πάλι θα πρέπει να κάνω τα βήματα με τη σειρά και πάνω απ' όλα με ψυχραιμία. Άρα λοιπόν να συνοψίσουμε λίγο ότι υπάρχουν οι κλασικές ασκήσεις όπου ζητείται ένας τύπος συγκεκριμένος, υπάρχουν ασκήσεις που μας δίνει ένα απόσπασμα και θα πρέπει εμείς να εντοπίσουμε και να αναγνωρίσουμε τον τύπο πριν τον επεξεργαστούμε και υπάρχει και αυτή η μορφή όπου έχει απομονώσει ο εξεταστής κάποιο ρήμα ή κάποιο ουσιαστικό πιθανόν ή κάποιο ανώμαλο παραθετικό που το έχει απομονώσει από τις υπόλοιπες ασκήσεις και ζητάει συγκεκριμένα πράγματα για αυτό το ρήμα που μπορεί να είναι αποθετικό, ανώμαλο, ελλειπτικό, οτιδήποτε. Και μετά έχουμε τα συντακτικά φαινόμενα, έτσι. Να αναγνωρίσουμε ποιο είναι το φαινόμενο και να μπούμε σε διαδικασία να σχεδιάσουμε τα επόμενα βηματάκια μας. Τώρα, αυτό που θα ήθελα να πω λίγο είναι ότι στη γραμματική, είπαμε, εντοπίζουμε προσεκτικά και σκανάρουμε από την αρχή τα θέματα. Δηλαδή, έρχονται τα θέματα, τα παίρνω, τα βλέπω, λέω, καλά είμαι. Ή λέω, εντάξει, θα την παλέψουμε, δεν θα την παλέψουμε. Καλά είμαι, γενικά.
Έτσι πάμε για να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε και να έχουμε το αποτέλεσμα το υψηλότερο που ο καθένας θα μπορέσει εκείνη την ώρα να καταφέρει. Αυτό που θέλω να πω λοιπόν είναι ότι παίρνοντας τα θέματα, ελέγχουμε λίγο τη γραμματική ή ας πούμε ότι ξεκινάμε από τη γραμματική. Θα σκανάρετε πρώτα όλους τους τύπους και θα κυκλώσετε ή θα υπογραμμίσετε ή θα σημειώσετε αυτούς που έχουν κάποια ιδιαιτερότητα. Τι μπορεί να έχει μέσα? Να έχει τον τίκο που έχει μονοσύλλαβη προστακτική, να έχει ανώμαλο ρήμα, να έχει αποθετικό ρήμα, να έχει το σουμ που είναι από μόνο του ιδιαίτερο ρήμα. Ή σκανάρω τους ονοματικούς τύπους. Έχει μέσα κάποιο ανώμαλο ουσιαστικό, έχει μέσα ένα παραθετικό που έχει ανώμαλο σχηματισμό. Απ' την αρχή να έχετε καθαρίσει την εικόνα και να αποφασίσετε από πού θα ξεκινήσετε. Από κάποιο που σας είναι πιο εύκολο στο να το επεξεργαστείτε, να ξεκινήσουμε από εκεί. Και μετά πάμε και στα υπόλοιπα. Θα βάλετε εσείς λοιπόν σε τάξη τους τύπους από την αρχή. Γενικά προτείνουμε τη γραμματική να επεξεργαστούμε πριν το συντακτικό. Και αυτό γιατί, το προτείνουμε βέβαια ξαναλέω, γιατί η γραμματική απαιτεί έναν είδος σκέψης που χρειάζεται πολύ πολύ καθαρό μυαλό. Έχει πολλά ζητούμενα, συγκεκριμένα, μικρά και έτσι θα θέλαμε να είναι καθαρό το μυαλό μας, οπότε ξεκινάμε με τη γραμματική που ποντάρουμε να έχουμε όσο το δυνατόν πιο εύστοχες απαντήσεις. Τα συντακτικά φαινόμενα τώρα είναι τα γενικά φαινόμενα, αυτά που είναι όμοια με τα αρχαία ελληνικά, δηλαδή τι? Ανάλυση μετοχής, μετατροπή μετοχής σε πρόταση, υποθετικοί λόγοι, ευθύς και πλάγιος λόγος. Υπάρχουν όμως τα λατινικά και άλλα φαινόμενα, τα οποία είναι ιδιαίτερα, δηλαδή αποτελούν λατινισμούς, είναι ιδιαιτερότητες του συντακτικού στα λατινικά, που όμως τα βλέπουμε στις πανελλαδικές εξετάσεις και είναι θέματα εύκολα κατά τα άλλα που μπορούν να μας δώσουν μονάδες από εκεί που δεν το περιμένουμε. Για παράδειγμα, ασκήσεις με αυτοπάθεια. Ασκήσεις με αυτοπάθεια που ορισμένες από αυτές τις έχουμε δει, όπως το 2019, που έχουμε την ερώτηση από το κείμενο 20, όπου υπάρχει αυτοπάθεια, ο Κλάβδιος κρύφτηκε, και μας ζητάνε πάρα πολύ απλά να αντικαταστήσουμε το Κλάβδιο με το του. Εφόσον έχουμε αυτοπάθεια, θα έχουμε και αυτοπαθητική αντωνυμία. Άρα κάθε αλλαγή στο υποκείμενο θα επηρεάζει και την αυτοπαθητική αντωνυμία. Γι' αυτό αφού αλλάξαμε το του, αναγκαστικά θα αλλάξουμε και την αυτοπαθητική σε τε και φυσικά το ρήμα. Ένα άλλο τέτοιο πολύ ωραίο παράδειγμα είναι αυτό που μας προσφέρεται στο κείμενο 36, όπου και εκεί κάνουμε αλλαγή στο υποκείμενο. Εδώ πάρα πολύ θέλω να προσέξουμε, και γι' αυτό το επιλέξαμε και αυτό το παράδειγμα, ότι εκτός από την αλλαγή του υποκειμένου, το υποκείμενο συμπαρασύρει μαζί του και τις μετοχές, αλλά και το γερονδιακό, που αναφέρονται στην αυτοπαθητική αντωνυμία. Προσοχή λοιπόν, είναι ένα πάρα πολύ ωραίο παράδειγμα που θα μπορούσαμε άνετα να το δούμε στις πανελλαδικές. Σίγουρα θα έχετε βαρεθεί να σας λένε οι καθηγητές σας πώς γράφετε αυτό με άλλο τρόπο. Στο επαναληπτικό μας υπάρχουν συγκεντρωμένα τα συντακτικά φαινόμενα και ισοδύναμοι τρόποι γραφής. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι εκφράζω την ίδια επιρρηματική σχέση, χρόνο ας πούμε ή τόπο, αλλά με διαφορετική συντακτική δομή. Σίγουρα η σύνταξη του post τη βλέπουμε στις πανελλαδικές εξετάσεις αρκετές φορές και το εύκολο είναι ότι είναι και οι ίδιοι τύποι, δηλαδή αυτό το Πάουλο post ή το Πάουκης post diebus που τα έχουμε δει να εξετάζονται και πανελλαδικά, τα έχουμε δει αρκετές φορές. Άλλος ένας εύκολος, μια εύκολη μάλλον μετατροπή σε άλλο τρόπο γραφής είναι η εκφορά του β όρου σύγκρισης. Επίσης την έχουμε δει σε πανελλαδικές εξετάσεις. Προσέξτε, σας δίνει και αυτή γρήγορες μονάδες, χωρίς πάρα πολύ σκέψη,
αφού καταλαβαίνω ότι στην τάξη έχετε επεξεργαστεί όλες αυτές τις μετατροπές. Η απαγόρευση την έχουμε δει στις πανελλαδικές εξετάσεις από πάρα πολύ παλιά, ήδη από το 2012. Όπως βλέπουμε, η απαγόρευση είναι ένα φαινόμενο συντακτικό που είναι αγαπημένο γενικά και θα το δούμε με δύο τρόπους. Ο πρώτος είναι να υπάρχει ήδη ένας τύπος απαγόρευσης στο κείμενο, όπως το 2009, και να μας ζητάνε μια ισοδύναμη μορφή, άρα ή με τον όλον ολίτες είναι απαρέμφατο ή με τον ναι και υποτακτική παρακειμένου υπάρχει στο κείμενο και ζητάνε τον άλλο τρόπο μορφής. Ένας άλλος τρόπος, ένα άλλο ζητούμενο μάλλον που αφορά στην απαγόρευση, μια άλλη διατύπωση άσκησης, είναι να μας δώσουν ένα ρήμα σε προστακτική, κατά κύριο λόγο συνηθίζεται, και να μας ζητήσουν να σχηματίσουμε εμείς την απαγόρευση και με τους δύο τρόπους. Τι χρειαζόμαστε? Να ξέρουμε τις μορφές της απαγόρευσης, να εντοπίσουμε το ρήμα μου, όπως για παράδειγμα, στο πρώτο παράδειγμα είναι το investigo, είναι πρώτη συζυγία, και να σχηματίσω προσεκτικά. Τα συντακτικά φαινόμενα έχουν μια μεγάλη βάση στη γραμματική. Μπορεί να ξέρω πολύ καλά τα βήματα, αλλά να κάνω λάθος στη γραμματική επεξεργασία. Οπότε προσέχω στην ουσία διπλά. Εδώ πάμε σε πιο ιδιαίτερες και μοναδικές περιπτώσεις. Έχουμε μια μοναδική περίπτωση που εκφράζεται το διαιρεμένο όλο με εμπρόθετο, αλλά και με γενική διαιρετική. Αυτά είναι μοναδικά. Τα μοναδικά ανακείμενο είναι και πράγματα που πρέπει να προσέξουμε. Όπως μια εκφορά του χρόνου με 3 διαφορετικές μορφές που πάλι τις συναντάμε μοναδικά στο κείμενο 41. Αυτά είναι οι συντακτικές επισημάνσεις που καλό είναι τώρα που κάνουμε κείμενο κεντρικά την επανάληψη να τις σημειώνουμε σε κάθε ένα κείμενο που έχει ένα μοναδικό συντακτικό φαινόμενο ξεχωριστά. Ένα απλό φαινόμενο που το βλέπουμε αρκετές φορές στα λατινικά είναι η ενεργητική παθητική σύνταξη. Εδώ δεν σας έχουμε τις απλές περιπτώσεις στις οποίες είμαστε σίγουροι ότι είστε εξπέρ. Εδώ πάμε λίγο μια πίστα παραπάνω, να δούμε κάποιες ιδιαίτερες περιπτώσεις για να γίνουμε και εκεί εξπέρ και να τις προσέξουμε. Πρώτη περίπτωση είναι να μας ζητήσουν μετατροπή από παθητική σε ενεργητική σύνταξη. Αν προσέξω στο παράδειγμα που σας δίνω στο 40, έχουμε μία πρόταση που έχει ρήμα και απαρέμφατο. Λέει να μετατρέψω λοιπόν την παθητική σε ενεργητική σύνταξη. Τι πρέπει να κάνω πρώτα? Δεν πρέπει να βρω που υπάρχει παθητική σύνταξη? Για να μου το ζητάει, πάει να πει ότι υπάρχει παθητικός τύπος. Τι έχω? Έχω ένα ρήμα και ένα παρέμφατο. Το μεμίνερο το ρήμα δεν είναι παθητικό, άρα μοιραία θα μου ζητάει το απαρέμφατο να αλλάξω. Οπότε, όταν σας ζητάνε τέτοια άσκηση από ενεργητική σε παθητική ή το αντίστροφο, πού επικεντρώνομαι? Στον τύπο που πρέπει να αλλάξω. Διαφορετικά θα κάνω λάθος και θα αλλάζω τύπους που δεν χρειάζεται να αλλάξουν καθόλου. Άλλο ένα παράδειγμα, πάλι με απαρέμφατο. Εδώ όμως γινόμαστε πιο συγκεκριμένοι. Είναι με ρήματα διαταγής, που τα έχουμε βρει ήδη από τη Δευτέρα Λυκείου. Εδώ είναι ένα παράδειγμα από το κείμενο 34. Πάλι μας ζητάει από παθητική σε ενεργητική και μπορεί να μας ζητήσει και τι άλλο εδώ εξεταστής για να το κάνει έτσι λίγο πιο ωραίο το θέμα, να δικαιολογήσουμε κιόλας. Εδώ έχουμε δικαιολόγηση, γιατί τα ρήματα διαταγής συντάσσονται ή με ενεργητικό απαρέμφατο, αν θέλουμε να δώσουμε έμφαση στο δράστη, ή με παθητικό απαρέμφατο, αν θέλουμε να δώσουμε έμφαση στο γεγονός, στην πράξη. Προσέξτε, γιατί τα τελευταία χρόνια στα λατινικά, επειδή έχουν ζηλέψει από τα αρχαία, ζητάνε πάρα πολύ δικαιολόγηση. Άρα στα συντακτικά φαινόμενα δεν αρκεί να ξέρετε απ' έξω μια μετατροπή που το συνηθίζετε κάποιες φορές, αλλά να γνωρίζετε και γιατί
έχετε κάνει αυτή τη μετατροπή. Εδώ πάμε ανάποδα. Από ενεργητική σε παθητική. Τι ιδιαίτερο έχει αυτό το παράδειγμα? Τι ιδιαίτερο έχει? Έχει αυτοπάθεια. Έτσι. Η Αρία λέει παρέδωσε τον εαυτό της στη θλίψη. Προσοχή λοιπόν όταν έχετε αυτοπαθητική αντωνυμία, όταν τη μετατρέψω στην παθητική σύνταξη δεν θα τη χρησιμοποιήσω. Θα τη διαγράψω. Είναι εύκολο και απλό. Προσοχή στην αυτοπαθητική αντωνυμία σε τέτοιου είδους μετατροπές. Εδώ πάμε σε πιο δύσκολες περιπτώσεις, γιατί έχουμε και άλλα φαινόμενα που θα περιλαμβάνονται μέσα σε αυτή τη μετατροπή μου. Προσοχή λοιπόν όταν μας ζητάνε μετατροπή από ενεργητική σε παθητική σύνταξη και έχουμε το ρήμα ντέμπεο. Πού το έχουμε αυτό? Ευτυχώς για σας μόνο στο 30. Δεν υπάρχει πουθενά αλλού. Άλλο αν θέλει να το εφαρμόσει μπορεί να το κάνει, αλλά σαν φαινόμενο το έχουμε μόνο στο 30. Βλέπω λοιπόν τον ντέμπεο και επειδή ξέρω πάρα πολύ καλά την παθητική περιφραστική συζυγία, ξέρω μόλις δω τον ντέμπεο ότι το φαινόμενο με το οποίο συνδέεται εδώ η άσκησή μου είναι να μετατρέψω το laudare debemus σε παθητική περιφραστική συζυγία. Δείτε πόσες χρονιές το έχουμε δει το θέμα. 2. 2001 και 2011, που σημαίνει ότι είναι αγαπημένο μας θέμα. Εδώ είναι το ανάποδο, το αντίστροφο. Όταν μας ζητάνε από παθητική σε ενεργητική, πώς θα καταλάβουμε ότι είμαστε στην παθητική περιφραστική συζυγία? Μα θα την έχουμε μπροστά μας. Πού έχουμε τέτοια παραδείγματα? Στο 33 κείμενο που είναι πάρα πολλά συγκεντρωμένα, αλλά και στο 45 και στο 46. Βλέπετε ότι και αυτό είναι φαινόμενο που έχει πέσει ήδη το 2004. Γενικά, το ντέμπεο και η παθητική περιφραστική συζυγία είναι φαινόμενα συγκεκριμένα, με συγκεκριμένη ανάλυση, είναι συγκεκριμένα τα παραδείγματα, προσέξτε τα, γιατί είναι ένα θέμα που είναι στη λίστα πάντα των εξεταστών. Ο σκοπός. Φαντάζομαι ότι σας έχουν βασανίσει αρκετά με την εκφορά του σκοπού. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να γνωρίζω είναι ποιο? Τι πρέπει να γνωρίζω κατά κύριο λόγο? Πώς εκφέρεται ο σκοπός. Γιατί αν δεν ξέρω πώς εκφέρεται ο σκοπός, δεν μπορώ να κάνω και την άσκηση. Εδώ πάλι σας δίνουμε ένα ιδιαίτερο παράδειγμα που έχει να κάνει με το κείμενο 36 και την μετατροπή ενός γερουνδιακού σε δευτερεύουσες προτάσεις. Προσοχή λοιπόν μεγάλη. Γιατί όταν σχηματίζετε δευτερεύουσα πρόταση, θα πρέπει να ελέγχετε και το ρήμα σας. Γιατί? Για να δείτε αν θα χρησιμοποιήσετε υποτακτική ενεστώτα ή παρατατικού. Γιατί είναι ιδιαίτερο το παράδειγμα στο 36? Γιατί ο τύπος που μας ζητάνε είναι γερουνδιακό, που σημαίνει ότι είναι τύπος παθητικής φωνής και γι' αυτό η ανάλυση μας έγινε παθητικά. Ένα άλλο για μένα αγαπημένο είναι η μετατροπή της τελικής πρότασης στο κείμενο 40. Εδώ λοιπόν μας δίνει την τελική πρόταση και μας ζητάει να την εκφράσουμε με σουπίνο, που είναι μια μορφή του σκοπού. Γιατί είναι ιδιαίτερο αυτό το παράδειγμα? Είναι καθαρά θέμα λογικής, απλώς εμείς σας το λέμε έτσι με πομπόδες ύφους για να σας δείξουμε ότι είναι κάτι έτσι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι κάτι πάρα πολύ απλό, έτσι. Μας ζητάει να δημιουργήσουμε σουπίνο. Εντάξει, ένα το κρατούμενο. Το σουπίνο τι φωνής είναι? Έχετε ζαλιστεί, Είναι ενεργητικής φωνής. Ωραία, 2 τα κρατούμενα. Τι πρόταση έχω εγώ, τι σύνταξη έχει? Παθητική. 3 τα κρατούμενα. Δεν ταιριάζουνε. Δεν γίνεται κάτι παθητικό να το μετατρέψω σε κάτι ενεργητικό. Πρέπει πρώτα να αλλάξω λίγο τη μετάφραση. Άρα αντί να πω ο Γάιος ανακηρύσσεται, θα πω ανακηρύσσουν το Γάιο και θα σχηματίσω ωραιότατα το σουπίνο μου. Εδώ
είναι κάτι που θα το δείτε και πολύ αναλυτικά βέβαια. Είναι πάλι συνδυασμός φαινομένων, σκοπού και γερονδιακής έλξης. Αφού μας ζητήσει λοιπόν να εκφράσουμε το σκοπό με εμπρόθετο γερούντιο. Πάρα πολύ ωραία, σχηματίζει το παιδάκι το σκοπό του. Από το κείμενο 34 ένα εξαιρετικό παράδειγμα. Εμπρόθετο γερούντιο, σε γενική του λέει ο εξεταστής, το σχηματίζει admirandi virtute meius causa gratia και πάει στο επόμενο θέμα και εκεί είχε χάσει τη μισή άσκηση. Γιατί? Γιατί όταν έχουμε εμπρόθετο γερούντιο με αντικείμενο σε αιτιατική, είναι υποχρεωτικά να κάνουμε και τη γερονδιακή έλξη. Δεν θα μας το πει αυτός. Αυτός ξέρει πολύ καλά ότι το ξέρουμε. Προσέξτε λοιπόν όταν σχηματίζετε εμπρόθετα γερούντια στο σκοπό, να ελέγχετε αν υπάρχει αντικείμενο σε αιτιατική. Γιατί τότε υποχρεωτικά πρέπει να κάνετε και τη γερονδιακή έλξη. Τα φαινόμενα είναι συγκεκριμένα. Θα τα βάλετε σε μία τάξη. Πώς γίνεται αυτό? Ένα χαρτάκι και γράφω σκόπος, τόπος, χρόνος, σύγκριση, απαγόρευση, ό,τι έχω διδαχθεί μέσα στη χρονιά. Σας βοηθάει και το επαναληπτικό που είναι στο τέλος συγκεντρωμένα. Και αρχίζω και γράφω δίπλα τη μεθοδολογία. Αν δεν ξέρω τα βήματα, δεν μπορώ να κάνω την άσκηση. Μπορώ να θυμάμαι όλες τις αναλύσεις με το χώνα απ' έξω. Αν έχετε αυτή την ικανότητα, μπράβο σας, εγώ δεν την έχω. Δεν γίνεται να τα θυμάμαι όλα. Αν θυμάμαι όμως τα βήματα, μπορώ να φτάσω να τη μετατρέψω, να κάνω την ανάλυση μου ωραία ή να φτάσω την άσκηση σε ένα πολύ καλό σημείο. Τα λατινικά λοιπόν είναι ένα μάθημα που μπορεί να λειτουργήσει σαν μπαλαντέρ, να σας δώσει βαθμούς. Συγκεντρωθείτε τώρα σε αυτά που σας δίνουν σίγουρους βαθμούς, πιο σίγουρους από τους άλλους. Μετάφραση, εισαγωγή και προχωράμε σιγά σιγά γραμματική, συντακτικά φαινόμενα. Σας ευχόμαστε καλή τύχη, ψυχραιμία, ένα-ένα τα ζητούμενα και θα δώσετε, φαντάζομαι, όλη τη θετική σας ενέργεια. Εμείς τη δίνουμε πάντως για να φέρετε το καλύτερο αποτέλεσμα. Καλή τύχη σε όλους. Buona fortuna.